Ο κύριος Τσίπρας είναι το μοναδικό αφήγημα ως πρόσωπο που έχει απομείνει αυτή τη στιγμή στο ΣΥΡΙΖΑ. Όλα τα υπόλοιπα αφήγηματά του έχουν πάει περίπατο. Μάλιστα. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, είπε χθες για μία ακόμα φορά, βέβαια σε καλωστημένη μορφή και όψη στρέψεις καλή. Ναι. Λοιπόν, εντάξει, επαγγελματίες είμαστε όλοι οι δημοσιογράφοι. Αυτό συμβαίνει όταν είναι τέτα-τέτα. Ως εικόνα, λες. Ναι, ως εικόνα. Ναι. Λοιπόν, εδώ δημιουργείται ένα κλίμα να πούμε πες, κάτι θα μείνει. Μπορεί να αρχίσω με τα ψέματα. Σε πίθιες ένα η στρατηγική επιλογή για τις εκλογές στο τέλος. Ούτε κατά διάνοια, διότι είναι πολύ καλά προετοιμασμένος. Ναι. Αν τον προσέξετε, ό,τι συζητάμε μεταξύ μας τόσο καιρό, εδώ, εντός, εκτός, τα καφενεία, οι άνθρωποι, έχει προετοιμάσει απαντησούλες, τις βόλεψε στις ερωτησούλες και τελείωσε η υπόθεση. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε να το πάρουμε τα ψέματα για από την αρχή. Λοιπόν. Μετριοπαθής ηγέτης ήταν ένας που βρέθηκε όχο ζάευτη, καλός που ήταν μετριοπαθής στη συγκυρία και πήγανε μετριοπαθής στη συγκυρία. Ψεύδος ασύστολο. Τη συγκυρία την αποφάσισε το ΝΑΤΟ και η Ευρωπαϊκή Ένωση, του ήταν χρήσιμο εκείνη τη στιγμή, άρα η συμφωνία επιβλήθηκε. Ένα το κρατούμενο. Ήταν η πρώτη φορά, κυρία Κανέλη, και καλά κάνετε και το επισημαίνετε, που ο Πρωθυπουργός είπε ότι και οι άλλοι πρωθυπουργοί θα είχαν υπογράψει μια συμφωνία αν είχαν τον Ζάεφ απέναντι. Γιατί εξοραίζει και προσπαθεί γιατί να πάει, αυτό που λέει η Λιάννα, να πάει το πράγμα ΝΑΤΟ. Πιο πέρα. Ήταν άλλος ο λόγος και ήταν άλλη πίεση. Μάλιστα. Και είναι μια εκβιασμένη συμφωνία και πρέπει να ξεφύγουμε από τον εκβιασμό. Πάει το ένα αφήγημα. Πάμε στο δεύτερο. Α, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο που εγώ θα το αποπληρώσω. Εντάξει, δεν είναι κακό αυτό. Δεν το αποπληρώνω από την τσέπη του. Το αποπληρώνεις εσύ και εγώ. Προφανώς. Το αποπληρώνεις εσύ ναι, και εγώ. Είναι θετικό αυτό. Ναι, αλλά πού οφείλεται. Οφείλεται σε ένα λάθος που έκανε το Πασόκ. Και λέει ότι έκανε λάθος το Πασόκ στην επιλογή για να μπορέσει να στηρίξει την προοδευτική συμμαχία με απολυφάδια του Πασόκ που έχουν μείνει. Κάθε άλλο παρά. Ήταν συνειδητή επιλογή, μέσα στην οποία έχει προσχωρήσει η ο ίδιος. Του Δουνουτούλες. Απολύτως. Απολύτως. Και αυτή τη στιγμή η εξόπληση. Είπε και κάτι ακόμα. Ότι η συμφωνία των Πρεσπών δημιούργησε στην πραγματικότητα ένα κόμμα Πρεσπών. Δηλαδή ότι ακριβώς αυτή η συμφωνία έδωσε τη δυνατότητα στον κύριο Τσίπρα να κάνει αυτή τη διεύρυνση. Με την αναδιάταξη του σκηνικού. Μα προσπαθεί να τη στηρίξει που δεν στηρίζεται από μόνη της. Εκ των πραγμάτων και το βλέπετε. Και δεν έχει απήχηση. Τρίτον, ότι θα αποπληρωθεί και βγήκαμε από τα μνημόνια. Είμαστε σε υπερεποπτεία και το ξέρετε καλύτερα από όλους. Το βλέπετε, το ακούτε, το ζείτε, το αισθάνεστε. Ναι, αλλά το να φύγει το Δουνουτού δεν είναι κακό. Όχι. Δηλαδή. Ο τρόπος με τον οποίο θα φύγει το Δουνουτού δεν πρόκειται να αφαιρέσει από τη ζωή σας ως βάρος σχεδόν τίποτα. Όταν λέω σχεδόν τίποτα. Πώς δεν θα αφαιρέσει, πολύ κάτσε, καλά. Ρελιανά. Ακούστε με, ο Πρωθυπουργός προσχέθηκε φορολαφρύνσεις. Το Κομμουνιστικό Κόμμα δεν παίζει με. Θα σας πω ένα ψέμα που είπε επί των φορολαφρύνσεων. Ναι. Δεν παίζει με τα ψίχουλα. Αυτή η ψυχουλοειδής πολιτική και 5 γραμμάρια ψίχουλα ο ένας, 3 γραμμάρια ψίχουλα ο άλλος, 2 γραμμάρια ψίχουλα ο άλλος. Για τις παροχές λες τώρα. Είναι για σπουργίτια, δεν είναι για πολίτες. Είναι κακό ψίχουλα. Δηλαδή, να μην δοθούν, κυρία Κανέλη, μετά από το Πάσχα. Μα κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή, όταν έχετε απέναντί σας ανθρώπους οι οποίοι έχουν χάσει τα πάντα, καλό μπορεί να είναι και το ένα ψίχουλο. Δεν μπορεί να γίνεται ούτε μπαντιέρα, ούτε πολιτική, ούτε ικανοποιητικό. Ούτε να σε σταματάει, ούτε να σου λύνει το πρόβλημα, ούτε να σε πάρει από τον αγωνίζει. Είναι ψυχοθυρικό δηλαδή. Απολύτως. Απολύτως. Είναι σαν ασπιρίνη σε βαρύτατη ασθένεια για το λαό. Πάμε στο τρίτο και πιο σημαντικό από όλα. Άρχισε να λέει ότι επί όσο είναι το ΣΥΡΙΖΑ δεν πρόκειται να υπάρξει περικοπή. Ναι, του αφορολογήτου. Μα τώρα στα σοβαρά. Δηλαδή όποιο παρακολουθεί λίγο, πριν από μερικές μέρες το συμφώνησε. Όχι, το έχει κάνει νόμο έτσι. Πριν από λίγες μέρες και το συμφώνησε έξω στο Eurogroup. Κακό είναι να το ξεψηφίσουμε, λέει αυτό. Έτσι έκανε και με τις συντάξεις. Δεν θα το ξεψηφίσει. Γιατί δεν θα το ξεψηφίσει. Σας το φυλάει για έκπληξη τάχα μου δήθεν μετά τις εκλογές. Για να κερδίσει εκείνο τον επαρκή πολιτικό χρόνο πουλώντας τώρα. Προσέξτε. Είπε όσο είναι ο ίδιος πρωθυπουργός, δεν υπάρχει μείωση στο αφορολογή του. Ακούστε με. Όταν ακούτε όσο είμαι εγώ πρωθυπουργός, να κρατάτε όχι μικρό καλάθι. Να κρατάτε διάτριτο καλάθι. Γιατί, διάτριτο κιόλας. Διάτριτο, γιατί ακούσαμε και πάρα πολλές ελληνικούρες που παραπέμπουν στη φιλοσοφία του τρόπου με τον οποίο πάει να φτιάξει ένα σύστημα παιδείας, το οποίο αυτό σύστημα παιδείας θα ξεχάσουν τα παιδιά ενδεχομένως και αυτά που ξέρουν. Σήμερα έχει σηκωθεί και το Πολυτεχνείο, έχουν σηκωθεί και όλες οι σχολές. Κυρία Κανέλη, έχει σηκωθεί το σύμπαν σε έναν τρόπο. Με τον νόμο Γαβρούλη. Το αφορολόγητο δεν το λέει μόνο όμως η κυβέρνηση. Ακούσαμε και τον κύριο Σεντένο να λέει πως υπάρχει πιθανότητα να μην εφαρμοστεί. Θέλω να πω και οι Ευρωπαίοι παίζουν το παιχνίδι του Τσίπρα. Κοιτάξτε, σε αυτή τη φάση οι Ευρωπαίοι θα παίξουν το παιχνίδι που βολεύει τον καθέναν από αυτούς. Αν κοιτάξετε τον περίγυρο και δείτε ποιοι έχουν εκλογές, πώς έχουν εκλογές, τι πλασάρουν και τι πουλάνε, πάει λέγοντας. Ακούστε με, επικοινωνιακή πολιτική δεν είναι πραγματικότητα. Αυτή τη στιγμή αυτά που λέγονται πρέπει να λάβετε υπόψη ότι λέγονται πριν έρθουν τα πρώτα καθαριστικά και οι πρώτες τρεις μεγάλες δόσεις για την εφορία. Είπατε διάτριτο. Θα το δούμε.
για να επανέλθουμε, γιατί ο κόσμος μπορεί να μην καταλαβαίνει σε τι αναφέρεστε, κυρία Κανέλη. Να μην κανένα. Κοιτάξτε, να δείτε. Ο κύριος Τσίπρας και η λογογράφη του. Όχι, είναι στην υπόθεση Πετσίτη και Νοβάρτης αυτά. Ναι, κοιτάξτε, να δείτε. Ο κύριος Τσίπρας και η λογογράφη του προσπαθούν να κερδίσουν μια μάχη εντυπώσεων. Δεν παίζουμε survivor. Στο survivor τα παιδιά μπορούν να τρέξουν, να κάνουν, να διάξουν για να μας δείξουν ποιο είναι ο καλύτερος. Εδώ δεν μιλάμε ούτε για κούρσες, ούτε για ντέρμπι. Εδώ μιλάμε για αποφάσεις καθοριστικές των επομένων δεκαετιών. Και όποιος πάει στην κάλπη πρέπει να έχει κατά νου ότι πρέπει να σκέφτεται το μέλλον του. Σας φέρνω ένα παράδειγμα. Γίνεται πολλής λόγος αυτή τη στιγμή, υπάρχει αυτό το ασύλληπτο δράμα της Notre Dame. Και θέλω να το πάρουμε στα ελληνικά πράγματα. Ναι. Φυσιολογικό είναι να λάβει κάποιος υπόψη του αν είναι πολιτικός, αν είναι άνθρωπος ο οποίος ασχολείται με τους ανθρώπους γύρω του και όχι με την πάρτη του, ότι μία τραγική φωτιά, η οποία λένε για την ώρα ότι έρχεται από ατύχημα, ναι. Συνεπάγεται πρώτον, αν πάρθηκαν τα σωστά μέτρα ασφαλείας, ποιος είχε αναλάβει την επιδιόρθωση, αν έγιναν όλα σωστά, ναι, αν υπήρχαν σε ξύλινη στέγη εκείνα τα πετούμενα μέσα για να μην φτάσουμε σε αυτή σε την ιστορική καταστροφή. Σε επίπεδο συμβολισμών, πάντως η εικόνα είναι συγκλονιστική. Το ξέρω, είναι συγκλονιστική. Να σας θυμίσω κάτι. Αυτή τη στιγμή πόσος καιρός έχει περάσει από το μάτι? Μπαίνουμε σιγά σιγά στον ακοτέβει χρόνο, είναι 8 μήνες. Ναι. Σε αυτούς τους 8 μήνες η βασική απέτηση για τις εκλογές, είτε αυτές είναι περιφερειακές, είτε είναι δημοτικές, είτε είναι ευρωεκλογές, γιατί αν δείτε το πρόγραμμα για τις πυρκαγιές και για τα δάση στην Ευρωπαϊκή Ένωση, θα σας πεταχτούν τα μάτια έξω. Υπάρχει ρητή διαβεβαίωση ότι τα δάση πρέπει να προστατεύονται και οι περιοχές με βάση την περιουσιακή τους αξία. Μάλιστα. Και να προηγούνται αυτά τα οποία είναι μεγάλης περιουσιακής αξίας, όχι μόνο δάση και περιουσίες. Αυτή τη στιγμή θα πας στις κάλπες ακούγοντας αυτά και χωρίς να αναρωτηθείς ποτέ. Τι έχει γίνει από τότε που έγινε το μάτι? Πόσο είναι καλυμμένοι οι άνθρωποι οι οποίοι ταλαιπωρήθηκαν και επέζησαν? Τι έχει πάρθει από πλευράς μέτρων? Αγοράσαμε ένα αεροπλάνο? Αγοράσαμε ένα αεροπλάνο? Εδώ δεν φτιάξαμε πήραμε τα μέτρα. Πήραμε μέτρα. Έχουμε αυξήσει τις δυνατότητες της πυροσβεστικής να παρέμβει? Αλλάξαμε κάτι στο σχεδιασμό? Δεν συμφέρει αλλάξαμε αυτή η ατζέντα, Λιάννα, που λες. Αυτή η ατζέντα δεν συμφέρει. Ακούστε με. Η ατζέντα είναι να σου πουλάνε σάπιο ντομάτα και να πηγαίνεις να την παίρνεις καμωνόμενος ότι δεν πήγες στο Σκουπίδο Ντενεκέ. Yes. Λοιπόν, όποιος θέλει να ψηφίσει από Σκουπίδο Ντενεκέ μπορεί να δεχτεί να του πουλάνε ψέματα. Όποιος θέλει να γιατί ψηφίσει εδώ, με ποιο είναι το ψέμα, Λιάννα, του Πρωθυπουργού? Για μισό λεπτό. Τρία σας είπα μέχρι εγώ σήμερα. Εγώ είδα να υπόσχεται εδώ φοροελαφρύνσεις. Είδα να κάνει πράγματα με το Δουνουτού που χαρακτηρίζονται θετικά. Δηλαδή, όταν αποκληρώσει το Δουνουτού, θετικό είναι να πάει στο διάλογο το Δουνουτού να εισχάσει. Ακούστε με, το Δουνουτού, θα γίνει, δηλαδή. Το Δουνουτού θα σας επιστρέψει τα χρήματα εσάς. Το Δουνουτού, δηλαδή, ό,τι κερδίσεις από το Δουνουτού, ακούστε, θα τα ρίξει, όπως είπε, στην οικονομία. Μα προσέξτε, στην πραγματική οικονομία. Τι, σε ποια οικονομία? Στην πραγματική οικονομία τη δικιά σας ή στην πραγματική οικονομία 2 ή 3 ή μισού ή ενός? Μια κυρία Κανέλη, για να τα δισεκατομμύρια που χάθηκαν. Επιστρέφουνε με δοσολογία σταγονόμετρου στις τσέπες πρώτα αυτών που έχασαν τα πολλά και ευθύνονται εν πολλής. Μην είναι έτσι η φύση του συστήματος. Αυτό πρέπει κάποιος να καταλάβει. Λοιπόν, κυρία Κανέλη, επειδή είπατε πριν για την Παναγία των Παρισίων, στη Μονμάρτη έχετε πάει? Έχω πάει. Και σας θυμίζει κάτι από Ελλάδα? Την κυρία Παπακώστα πλέον τις τελευταίες μέρες. Τα Εξάρχεια, όχι. Ακούστε, έγινε μια συζήτηση η οποία είναι εντελώς χυδαία και υπάρχει και πάρα πολύ. Ξέρετε, είναι ο εξορκισμός. Πάρα πολύ άθλιος για όλο αυτό το πράγμα που έχει συμβεί. Τα κακόπαθα από πλευράς κατοίκων και ζωής της πρωτεύουσας Εξάρχεια, η αντίληψη ότι ακόμα και οι περιοχές που έχουν πνευματικότητα πρέπει και αυτές να είναι γκετοποιημένες. Η αντίληψη ότι τα Εξάρχεια είναι στην πρώτη σειρά λόγω των γεγονότων που έχουν γίνει εβδομαδιαίο έθιμο και τουριστικό αξιοθέατο μπορούν να χρησιμοποιούνται για μικροπολιτικό σκοπό, κάνουν κακό στα Εξάρχεια. Κάνουν κακό στο κράτος, κάνουν κακό στους πολίτες, κάνουν κακό σε όλους. Δεν θέλει η κυβέρνηση να λύσει το ζήτημα των Εξαρχείων, το οποίο δεν είναι τωρινό προφανώς, κυρία Κανέλη. Δεν θέλει το ζήτημα. Ακούστε με. Δηλαδή, έχω παρακολουθήσει το θέμα από τις αρχές δεκαετίας του 80. Και δημοσιογραφικά και πολιτικά. Γιατί όμως και να μην θέλει κανείς να το λύσει? Και προσωπικά. Γιατί δεν είναι στη φύση του συστήματος να το λύσει. Αν φύγουν τα Εξάρχεια από εκεί, θα είμαι πολύ ακριβής σε αυτό που θα σας πω. Ναι. Εάν φύγουν τα προβλήματα των Εξαρχείων από εκεί, με ευκολότερο τρόπο θα μεταφερθούν κάπου αλλού. Mm-hmm. Αυτή θα τη στιγμή κάπου αλλού θυμάστε εξάρχεια, τα Εξάρχεια. Πριν από λίγο καιρό συζητούσαμε για το Μενίδη. Πριν από λίγο καιρό συζητούσαμε για τον Μπραχάμι. Πριν από λίγο καιρό συζητούσαμε για κάπου αλλού. Ναι. Το βασίστα θα τον βρεις παντού. Δηλαδή βολεύει τον αρκέμπορο θα τον βρεις παντού. Βολεύουν την αρκοκουλτούρα θα τη βρεις παντού. Ωραία.
Εντάξει, λοιπόν, η προσπάθεια ιδεολογικοποίησης για να κερδιθούν οι εντυπώσεις και για να μπορεί κάποιος να μιλάει με συμβολισμούς επίπεδου Μονμάρτης και ευρωπαϊκό πολιτισμό, θα έπρεπε να δει κάποιος αν αυτός ο ευρωπαϊκός πολιτισμός, φυσικό είναι να υπάρχει και να είμαστε κι εμείς συμμέτοχοι αυτού του ευρωπαϊκού πολιτισμού, έχει παράξει το παραμικρό. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, για να σας τα πω σε σχέση και με αυτά που είπε ο κύριος Τσίπρας, γκρεμίζουν στην Πολωνία το άγαλμα του Μπελογιάννη. Στις ευρωεκλογές οι ακροδεξοί σε χώρες χωρίς μνημόνια, της διευρυμένης και μη Ευρωπαϊκής Ένωσης, κατεβαίνουν με σύμβολα που κι αν δεν είναι σβάστικες, είναι υποκριμένες σβάστικες ακριβώς από κάτω. Αυτό που έρχεται, ένα μαύρο φίδι, δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί από ανθρώπους που το θυμούνται καταβούληση και όταν επικοινωνιακό συμφέρει. Όταν έχεις συμφωνήσει και έχει πέσει εκεί που έχει πέσει το αφορολόγητο, δείτε το. Ξέρετε πόσο απέχει από την κόκκινη ψήφο που ζητάμε εμείς. Που λέμε ότι πρέπει να είναι ενιαία και παντού. Τι είναι η κόκκινη ψήφος, δηλαδή. Πάνω να πει κόκκινη. Ή γαρίφαλο ή σφυροδρέπανο, κύριε οικονόμου. Μαζί πάνω αυτά τα δύο. Σας είναι δύσκολο να το καταλάβετε. Ενώ ο γαρίφαλο. Σφυροδρέπανο δεν παρατηρείται. Γαρίφαλο στις εκλογές και σφυροδρέπανο στις άλλες. Το οποίο το χρησιμοποιούν και οι Ιταλοί για να ξεφύγουν τον οικονομικό εναγκαλισμό τη συμμετοχή στις εκλογές. Λοιπόν, δεν γίνεται αλλιώς. Αν θέλετε, όπως είπε ο Πρωτούλης, πολύ απλά προσέξτε. Να μην καίγεστε, να μην πλημμυρίζετε. Ταυτονόητα, να μην δηλαδή, πεινάτε, να μην χρειάζεστε λεφτά για να πάτε το παιδί σας στο σχολείο. Όλα με κουκουέ. Και να μην πληρώνετε. Ναι, απολύτως. Απολύτως, αγαπητοί μου. Κουκουέ, αν αυτά. Θέλετε να αυξήσετε το μέσο όρο της ζωής σας και κυρίως εις το αιώνιον το μέτρο των απαιτήσεων και των προσδοκιών σας, δαγκωτό κουκουέ και στις τρεις κάλπες. Και αυξάνουμε και το μέσο όρο ζωής. Δεν σώζεστε. Απολύτως. Εσύ σκεφτείτε μόνο αυτά. Πόσο έχασαν αυτοί που εγκατέλειψαν το σύστημα. Εγκατέλειψαν το σύστημα και έχασαν 10 χρόνια μέσα στον όρο ζωής. Δεν το είχατε πει αυτό, πάνω στο κουκουέ. Το λέω εγώ. Το λέει η Παγκόσμια Οργάνωση Υγείας. Κυρία Κανέλη, αν το δούμε και αυτό, τον οικονόμου να ψηφίζει κουκουέ. Εγώ θα ψηφίσω Κανέλη, πρόσωπο, δεν ψηφίζω. Κοιτάξτε, θα το δείτε αργά ή γρήγορα και να ξέρετε. Τα πρόσωπα παρελκύονται, κάνουν λάθη, παλαβώνουν, πεθαίνουν και εξαφανίζονται. Οι ιδέες ποτέ. Ιδέες ποτέ. Κρατήστε τις ιδέες και αφήστε τα υπόλοιπα. Να είστε καλά, κυρία Κανέλη. Να είστε καλά, καλή σας μέρα.